τύπα απέσει και χαρεμένος τέρνα και θαύμαζα. Ένας βασιλέας με λεονταρή κεφάλι απάνας ετέρεσε λέει και είπε με το κορτσόπον ο βασιλιάς του Πόντου. Ο Μιθριδάτης είπε το κορτσόπον, ο βασιλέας του Πόντου. Εκπαρά πολλά κι άντεξα. Εψαλάφισα να πλώσουμε οφείς και μπόρεσα να φτάβω πας στην καρδία μου. Αμάνε χάρα, είδω που πάδες και δεσποτάδες να βαστείς με τα μωρά μου. Πέραμε τη Θεού τη χάρη, εγένουνες χριστιανοί κι άμαν εγαλία σε δική. Να μαυρίνω ουρανών άσχενα εφοέστα για τα τάσο θα έρθουν και θα έλεπαν το μάτια μου. Επίασα το κορτσόπολα στο χέρι και παρακάλεσα το να παίρνει και πάει ο πις. Έφαλμε και δεν βαμπίσιμα κι θέλω η ψυχή μου να εμφώναζα κι θέλω η ψυχή μου να εμφώναζα. Και παρακάλεσα, έκλαψα, μετά από ανοίγα, δεν πόνεσα και έκλαψα, αλλά γιοκ. Και όλων των ξεριζωμών και την καταστροφή έναν βάρος εξόκεψε να πάρει. Τα παγάνα άλλον κρατούνε με να λένε ασωστόμαν και βγαίνει να ακούει κάποιος ψαλάθεσα έλεος ας των Θεών. Τα δάκρυα πότσανε το παρχάν του ουρανού και το μαξιλάρι κρεματί μου. Ένα χαπαρά ακούω κάποιος κλούει την πόρτα. Παράγα! Σκούμε τρέχω, ανοίγω την πόρτα και τον έλεπω. Το μικρό το κορτσόπον. Ποιος είσαι εσύ λέγατε που έρχεσαι στο όραμαν και έρχεσαι κι όταν είναι ατμιαφός. Πώς λένε σε και ποιος είναι τα γωνιακάς. Γωνικά τι ξέρω, είμαι ορφανέσα και να λες σ' όλον τον κόσμο στο όνομα μεν του Πόντου η Ελπίδα. Γωνιακά και ξέρω είπε με. Είμαι ορφανέσα. Είμαι ορφανέσα είμαι. Αλλά να λες σ' όλον τον κόσμο. Ελευθερία του Πόντου! Ελευθερία του Πόντου!
Από την πηγή για να μεταφέρεις στην ποντιακή διάλεκτο είναι ένας μεγάλος Γολγοθάς, αλλά αυτόν τον Γολγοθά τον ανεβαίνει με περηφάνεια και με μεγάλη ιδιοφυή σύλληψη ο Χρήστος ο Ακριτίδης. Ευχαριστούμε, Χριστό. Ομάλ, πλατεία Κοπανού, Θεόφιλε.